Μπορώ να σε βοηθήσω, πριγκίπισσα. Άνταμ! Τι θες εσύ εδώ? Να σου πω, σκέφτηκα να σου δώσω ένα χεράκι για να ξεμπερδέψεις γρηγορότερα με αυτή την υπόθεση, εφόσον δεν σε πειράζει. Μα τι λες, εγώ... δεν τρέχει πήγασε. Δεν έχω ξαναδεί τόσα πολλά σκάφη. Έφτασε η στιγμή της αναμέτρησης. Πάμε γρήγορα στο στοιχειωμένο δάσος. Είναι καιρός. Με το μαγικό σπαθί της νίκης. Στο όνομα της δικαιοσύνης. Είμαι η Σύρα. Γίνομαι ανίκητος! Σίγουρα θα γίνει τη βολή σήμερα. Σίγουρα. Για κουνήσου, τίγρη!